Ναι. Και ο Δήμαρχος, έχοντας ευαισθησία για αυτά τα θέματα, τα ιστορικά, θέλει να αναδείξει να αναδείξει την ιστορία του τόπου. Έχει κάνει πρόγραμμα, με το οποίο θα κάνει καινούργια εκκλησία. Θα την ξαναφτιάξει, θα την ξαναφτιάξει. Λοιπόν, και όταν θα ερχόμαστε θα βλέπουμε τον Άγιο Δημήτριο φτιαγμένο από τα χέρια του κυρίου Δημάρχου. Ναι. Θα γίνει να είσαι γερός. Ωραίο θα γίνει, μακάρι ο Θεός να δώσει, θα γίνει, είναι καλά έργα αυτά. Καλά, έτσι. Καθίστε, περιμένετε λίγο. Κοιτάτε στην κάμερα, μικρή. Γι' αυτό τα δίνει, επειδή είναι από τους παππούδες τα σταφή. Δεν το πιούν καθόλου. Αυτό θα μείνει μέχρι να το κάνουμε. Αντάλεξα πριν ο καθένας σε πιο μπουκάλι να δώσεις, τα τραπέζι σε εσάς θα γίνει. Çok memnun ettiniz. Πολύ χάρηκε που μας είδε. Beni onurlandırdınız. Τον ησυχάσατε. Hepinize hayırlı yolculuklar diliyorum. İnşallah önümüzdeki pazar günü ben de orada olacağım Tassos'la beraber. Novoskopi'de olacağım. Την επόμενη Κυριακή θα έρθει στο Σκοπό. Şimdi önümüzdeki günlerde Tassos arkadaşımla görüştük. Sizlerle beraber çok güzel programlar yapacağımızı Θέλουμε να κάνουμε ένα planladık. προγράμματα, λέει, καλά μεταξύ μας για να δέσουμε πιο πολύ τα πράγματα. Ben hepinize hayırlı yolculuklar diliyorum. Novoskopi'de olan kardeşlerime benden çok selam söyleyin. Σε όλους τους φίλους στο Σκοπό, πολλά χρόνια να δώσετε χαιρετίσματα. Ευχαριστώ. Χαιρετίσματα. Hayırlı yolculuklar, hayırlı günler diliyorum. Güle güle sizlere. Όλα, χαϊλίδικα να είναι όλα.